Αγαπητοί φίλοι και φίλες του καναλιού μας, σήμερα θα σας παρουσιάσω 4 βιβλία. Ε, αλλά πριν σας τα παρουσιάσω, ας πούμε κάποια πράγματα εισαγωγικά. Ποιος καθορίζει την ηθική μας τη σημερινή ημέρα? Μήπως την καθορίζουν οι ενημερωμένες επιλογές που κάνουμε βάσει μελέτης, βάσει ε, ακολουθώντας μια συγκεκριμένη ηθική θεωρία, ή τις συγκεκριμένες επιλογές μας, τις συγκεκριμένες ηθικές επιλογές μας τις καθορίζει η τηλεόραση, τα πρωινάδικα, τα social media, ενδεχομένως κτλ. Αυτό καλό είναι να μας προβληματίσει. Ε, Στο συγκεκριμένο βίντεο θα αναφερθώ σε 4 βιβλία εισαγωγής στην ηθική φιλοσοφία. Το πρώτο βιβλίο λέγεται, είναι Julia Driver, Ηθική Φιλοσοφία, οι βασικές της αρχές, από τις εκδόσεις University Studio Press. Το δεύτερο βιβλίο είναι Στοιχεία Ηθικής Φιλοσοφίας, James Russell, Stuart Russell, από τις εκδόσεις 8. Το τρίτο βιβλίο στο οποίο θα αναφερθώ είναι Το ένιγμα της ηθικής, από τις εκδόσεις Αρσενίδη. Και το τέταρτο βιβλίο στο οποίο θα αναφερθώ είναι κάνοντας το σωστό μία εισαγωγή στην ηθική φιλοσοφία. Και τα 4 βιβλία που σας προανέφερα είναι εισαγωγικά βιβλία στην ηθική φιλοσοφία. Και όλα εξετάζουν τις διάφορες θεωρίες ηθικής φιλοσοφίας. Και τα συγκεκριμένα βιβλία ε, θα αναφερθώ στο καθένα ξεχωριστά για να σας πω περίπου τι περιλαμβάνει. Το Κάνοντας το Σωστό είναι το πιο σύγχρονο βιβλίο. Έχει εκδοθεί το 2024 νομίζω, αλλά καλό είναι να το ξανακοιτάξω. Το 2024 έχει εκδοθεί και ο συγγραφέας είναι Κύπριος. Ε, Τα άλλα είναι πιο παλιά βιβλία, είναι κλασικά βιβλία στον χώρο τον ξενόγλωσσο και τον ελληνόγλωσσο. Αυτό είναι το πιο σύγχρονο βιβλίο και όλα τα βιβλία αναφέρονται σε ηθικές θεωρίες. Ας πούμε, για παράδειγμα, μια ηθική θεωρία είναι η ύπαρξη Θεού, ο οποίος αυτός καθορίζει ε, το, το τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Η άλλη θεωρία, για παράδειγμα, είναι αυτή είναι η γκαντιανή ιδεοντολογία, ο φελιμισμός και η αρεταϊκή θεωρία, δηλαδή η θεωρία των αρετών, διαισθησιοκρατία, ε, άλλες θεωρίες εδώ πέρα είναι ε, το φυσικό δίκαιο κτλ. Όλα αυτά τα βιβλία αναφέρονται σε διάφορες θεωρίες. Η κάθε μία, στο κάθε βιβλίο σχολιάζεται με τα υπέρ της και τα κατά της. Να φανταστούμε ότι εδώ πέρα υπάρχει ότι ανάλογα τη θεωρία υπάρχουν και κάποια προβλήματα ανάλογα με φιλοσοφικά ή όχι κτλ. Για παράδειγμα, η, η θεωρία για την ύπαρξη Θεού, ε, πολλούς τους βρίσκει αντίθετους, γιατί δεν παραδέχονται ότι η θεωρία της Θείας Εντολής, έτσι λέγεται, δεν παραδέχονται ότι υπάρχει Θεός κτλ. Ε, το πιο σύγχρονο βιβλίο, να σας πω ότι ε, όταν λέμε εδώ πέρα, όλα τα βιβλία και τα 4 που σας έχω αγνοούν στη θεωρία της Θείας Εντολής, αγνοούν
συστηματικά και εντάξει, από από τους άλλους το περιμένεις, αλλά από τον Κύπριο, τον κύριο Χρήστο Κυριακού, δεν το περιμένεις, αλλά εντάξει, αγνοούν συστηματικά, αναφέρονται μόνο σε δυτικούς εκκλησιαστικούς πατέρες. Άγιο Αυγουστίνο, Θωμά Ακινάτη, ε, Άνσερμο κτλ. Αγνοούν συστηματικά και τα τέσσερα βιβλία, παρόλο που έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά νομίζω και στο εξωτερικό, τους ανατολικούς εκκλησιαστικούς πατέρες, για να πούμε τους πιο ας πούμε, διαδεδομένους, τους τρεις ιεράρχες, Μέγα Βασίλειο, Γρηγόριο Θεολόγο, Ιωάννη Χρυσόστομο, μετά Μάξιμο Ομολογητή, Γρηγόριο Παλάμα. Υπάρχουν αρκετοί εκκλησιαστικοί πατέρες στην Ανατολή, οι οποίοι είναι αρκετά γνωστοί και στη Δύση, οι οποίοι όμως όταν αναφέρονται σε ηθικές θεωρίες αγνοούνται. Δηλαδή αναφέρεται ο Θωμάς ο Ακινάτης για παράδειγμα ή ο Άγιος Αυγουστίνος, αλλά συστηματικά αγνοείται οι εκκλησιαστικοί πατέρες της Ανατολής. Ε, Αυτό εντάξει είναι ένα κλασικό πρόβλημα, αλλά εγώ ας πούμε, έχω και άλλα ενδιαφέροντα. Θα ήθελα ας πούμε, να δω και την οπτική τη δική τους ε, στην ηθική φιλοσοφία. Το πιο σύγχρονο βιβλίο είναι αυτό και νομίζω ότι αν είχα να πάρω ένα βιβλίο θα έπαιρνα το συγκεκριμένο. Είναι το πιο σύγχρονο, είναι αρκετά κατανοητό για κάποιον που δεν ξέρει ηθική φιλοσοφία όπως καλή ώρα εγώ. Θίγει κάποια παραδείγματα, κάποια μελέτες περίπτωσης που έχουν ενδιαφέρον για τους Έλληνες ε, σε αυτό το βιβλίο. Για παράδειγμα, αναφέρεται στους Κυπρίους, στην τουρκική εισβολή κτλ. Έχουν ένα ενδιαφέρον για μας. Και αυτό το βιβλίο θίγει κάποια παραδείγματα μέσα στη συγκεκριμένη θεωρία. Ένα άλλο εισαγωγικό βιβλίο επίσης που ακολουθεί παρόμοια προσέγγιση είναι αυτό το βιβλίο, το οποίο και αυτό είναι καλό βιβλίο, έτσι εισαγωγικό, σχετικά ευκολοδιάβαστο, όσο μπορεί να είναι ευκολοδιάβαστο ένα βιβλίο, ένα φιλοσοφικό βιβλίο. Τα παραδείγματα και σε αυτό το βιβλίο εντάσσονται μέσα σε κάθε θεωρία. Ε, και αυτό θα το αγόραζα, αλλά μεταξύ των δύο θα προτιμούσα το πρώτο που σας έδειξα. Αυτό δηλαδή. Ένα άλλο βιβλίο που θα αγόραζα είναι αυτό. Αυτό το βιβλίο θα το αγόραζα γιατί έχει ένα πλεονέκτημα κατά τη γνώμη μου. Έχει δύο κομμάτια. Το πρώτο είναι θεωρητική ηθική και το δεύτερο μέρος είναι εφαρμοσμένη ηθική. Τι εννοούμε εφαρμοσμένη ηθική? Ας πούμε, έχουμε συγκεκριμένα ηθικά προβλήματα. Η άμβλωση, ας πούμε, το πρώτο που αναφέρεται εδώ πέρα είναι η άμβλωση και η ιδέα του προσώπου. Το δεύτερο πρόβλημα είναι το δίκαιο του πολέμου. Το τρίτο πρόβλημα είναι η ευθανασία, η ιατρική ηθική. Έχει συγκεκριμένα το έγκλημα και η τιμωρία, τα ανθρώπινα δικαιώματα, τα δικαιώματα των ζώων, περιβαλλοντική ηθική, γενετική μηχανική. Ε, Όλα αυτά είναι η ηθική των ΜΟΜΟΕ, τελευταίο κεφάλαιο. Αυτό θα το αγόραζα. Γιατί έχει αυτά τα πρακτικά προβλήματα ηθικής που κάποιος που δεν θέλει να μπλέξει στο βάθος με θεωρίες κτλ. Αλλά θέλει να μελετήσει συγκεκριμένα προβλήματα και αυτά τα προβλήματα το συγκεκριμένο βιβλίο έχει ένα καλό, τα εξετάζει από ποικίλες θεωρίες. Δηλαδή, ε, αυτό είναι ένα θετικό στοιχείο το οποίο μου αρέσει σε αυτό το βιβλίο. Αυτό το βιβλίο τέλος
έχει μεγαλώσει γενιές και γενιές. Οπότε είναι ένα βιβλίο το οποίο δεν μπορείς να το αγνοήσεις. Ε, και έχει πολλά θετικά στοιχεία γιατί είναι ένα κλασικό βιβλίο ηθικής. Ε, Στην παρούσα φάση που θα ήθελα μόνο ένα-δυο βιβλία να πάρω, δεν θα ήταν στις προτεραιότητες μου, χωρίς αυτό να, στις δικές μου όμως οι προτεραιότητες, έτσι. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν είναι ένα καλό βιβλίο για εισαγωγή στην ηθική φιλοσοφία. Ε, Ανακεφαλαιώνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι τι νόημα έχει να διαβάζουμε τώρα ηθική φιλοσοφία κτλ. Η ηθική φιλοσοφία έχει να απαντήσει πολλά. Έχει να απαντήσει, έχει πολλές προκλήσεις και έχει να απαντήσει και άλλα πολλά ερωτήματα στο μέλλον και συνδυάζει και τη φιλοσοφία. Τώρα, ας πούμε, γίνεται λόγος για τη ηθική φιλοσοφία της τεχνητής νοημοσύνης, των μεγάλων γλωσσικών μοντέλων κτλ. Δηλαδή η ηθική φιλοσοφία στο μέλλον έχει να μας δώσει πολλά. Και επίσης ένα βιβλίο να διαβάσουμε, το πιο εύκολο, ας πούμε, αν το πιο εύκολο διάβαστο είναι αυτό ή οποιοδήποτε διαλέξει κάποιος. Ε, Νομίζω ότι είμαστε πιο συνειδητοποιημένοι, χωρίς να σημαίνει ότι είμαστε και πιο ηθικοί άνθρωποι, πιο συνειδητοποιημένοι στις ηθικές επιλογές μας. Ε, και σας είπα, αυτό το βιβλίο εδώ πέρα εγώ μου άρεσε γιατί έχει πολλά πρακτικά παραδείγματα. Ε, και η ηθική φιλοσοφία έχει να δώσει πάρα πολλά. Γιατί κακά τα ψέματα τα ζούμε, τα ζείτε, όλοι ε, δεν έχουμε οι περισσότεροι δηλαδή, δεν έχουμε κάποια ηθική πυξίδα στη ζωή μας ή κάποια θεωρία ηθικής φιλοσοφίας στην οποία να επιδεικνύουμε μια συνέπεια. Ας πούμε με βάση αυτή. Μία εκείνο, μία το άλλο, όπως μας βολεύει το εκείνο, όπως μας βολεύει το άλλο. Μία επικαλούμαστε το συμφέρον μας, μία επικαλούμαστε το Θεό, μία τις αρετές, μία τον εγωισμό μας. Χαμός. Εντάξει, γι' αυτό τα βιβλία ηθικής νομίζω είναι εισαγωγικά, δεν είναι σχετικά ευκολοδιάβαστα και μας δίνουν, ας πούμε, μας δίνουν να καταλάβουμε λίγο τα αδιέξοδα της κάθε θεωρίας και τα αδιέξοδα που δίνει και τις απαντήσεις που δίνει, αλλά και τα αδιέξοδα της κάθε θεωρίας, ε, της κάθε ηθικής θεωρίας. Αυτά. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που ανεβάζω, πατήστε subscribe. Αν σας άρεσε το συγκεκριμένο, πατήστε like. Αν θέλετε να το μοιραστείτε με το φίλο σας ή τη φίλη σας, πατήστε share. Και να θυμάστε, αξία έχουν να διαβάσουμε ποιοτικά βιβλία, βιβλία που θα μας κάνουν λίγο πιο σοφούς από ό,τι είμαστε και όχι απλώς να διαβάσουμε βιβλία. Να είστε όλοι καλά.